Πάμε. Ναι, γεια σας. Το χαρτάκι σας παρακαλώ κυρία μου, επόμενος. Βλέπετε ότι η κυρία είναι το τέλειο. Σας παρακαλώ πολύ, δεν θα μου πάρετε εμένα. Σας παρακαλώ, όχι μας. Παρακαλώ. Φωνάζω το security. Εδώ την εθνική μου μέσα στα δημόσια σας. Λοιπόν, τι κάνετε. Περάστε λίγο, περάστε, ελάτε. Τι σου κάτσε, να σας δώσω λεφτά. Τι θέλετε. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ. Για ενημέρωση. Λοιπόν, θέλω 200.000 ευρώ. 200.000, θα πρέπει να πάρετε από τον προϊστάμενο μια αυτό. Δεν κατάλαβα, τι είμαι εγώ. Τι είσαι εγώ να πάρω κοπελιά, με βλέπεις εμένα, Σας παρακαλώ, δεν σας ξέρουμε ένα υπάλληλος. Δεν με παίρνεις ένα κοπελιά. Προσλήφθηκα με το ειδικές ανάγκες. Είναι προσωπικό μου ειδικές. Σας παρακαλώ. Θα παράγω μέσα στον δήμαρχο. Το Αβραμόπουλο τι κάνουμε τώρα. Αυτό, πήγαινε να ψήσεις ένα καφέ, κοπέλα μου. Έλα, σε παρακαλώ πολύ, 200.000. Πώς το λένε. Πώς θα μου δίνεις λεφτά. Δεν έχω ταυτότητα, κοπέλια. Με ξέρουν όλοι. Συγγνώμη, δεν έχω πόσο μόνο είναι και εγώ θέλω αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, σε παρακαλώ να με ξέρουν όλοι. Παρακαλώ, και πήγαινε αυτό το δεκάρι. Προσπαθείτε να με δωροδοκίσετε. Προσπαθείτε. Παρακαλώ, δεν θα αυτά τα πράγματα. Σας παρακαλώ, θα μην δώσω και το μέσα. Εγώ με πελάτησα εδώ πέρα από όλοι, έτσι. Σας παρακαλώ και ήθελα πάρα πολύ να δεν έχω. Το είναι μείον. Για επιληφθείτε. Καλά, δεν επιληφθείτε τώρα. Κοπελιά, έλα να τελειώνουμε. Έλα κοπελιά, έλα να τελειώνουμε από την εκκλησία. Τελείω, δεν έχουμε 200.000. Έλα, το νόψουμε μέσα είναι όλα. Πού τη βρήκαν αυτή τη νέα. Βρες τα μέσα, κοπέλα μου. Πού τη βρήκαν αυτή τη νέα και τη βάλανε. Βρες τα μέσα. Έλα, τελειώνουμε, τελειώνουμε. Έλα, τελειώνουμε. Μισό λεπτάκι, τώρα. Θα σας δώσω. Χώσε και τη μούρη στο δερματικό. Έλα κοπέλια, δεν βλέπω να δουλεύεις, δεν βλέπω να δουλεύεις. Παρακαλώ κυρία μου. Παρακαλώ. Είναι δεδομένα ευαίσθητα. Πάρτε την απόδειξή σας και ελάτε αύριο. Τι είναι αυτό κοπέλια. 1.000.000, ξέρω εγώ. Πολλά λεφτά. Έλα, έχω νομαράκια μου κοπέλια, δεν είναι 6, τελείωνε. Μήπως έχεις το 69. Φτανόι. Μισό λεπτάκι, να τα μετρήσουμε, να τα μετρήσουμε και πολλά. Αχ, μου είστε πλαστό, κυρία μου. Μας παίρνετε πλασταδούρες. Μας παίρνετε μουφα. Για να την κοιτάξω. Όχι, παίρνουμε και τα μακαρόνια. Θα βάλω στον τοίχο. Μισό λεπτάκι να το περάσω. Από διάλειμμα όξου θήκου καλή μου, να δω αν διαλύεται. Τι είναι αυτό. Το είδατε, άσπρισε. Σας παρακαλώ, πάρτε το κουρελάκι σας και πήγαινε από εδώ. Επόμενος. Δεν σου κάνω να φορά κοπελιά στο τάκι. Κάτσε να σηκωθώ γιατί πολύ μου το παίρνεις καπόσα. Λοιπόν, άντε. Έχουμε και εμείς ύψος. Μαλάκα, εκεί θα δω. Κοπελιά, θα δω. Εντάξει.